Αυτό είναι το πιο εύκολο και νόστιμο πρωτεϊνικό cheesecake. Κάνε save αυτό το βίντεο γιατί αυτό το γλυκό θα το φτιάξεις σίγουρα πάνω από μία φορές. Για υλικά θα χρειαστούμε μπισκότα από την Bear ή Digestive χωρίς ζάχαρη, 2 γιαούρτια 2% στραγγιστά, Arla Light Cream Cheese, ρόφημα πρωτεΐνη Arla με γεύση βανίλια, πρωτεΐνη σε σκόνη με γεύση βανίλια από την Prozis, όπου σου έχω link στο bio μου να τις βρεις, είναι πολύ γευστικές σαν πρωτεΐνες, και μία μερμελάδα Sweet and Balance χωρίς ζάχαρη. Ξεκινάμε μπλεντάροντας τα μπισκότα μας, εμείς βάλαμε 330 γραμμάρια. Μετά τα βάζουμε σε ένα μεγάλο ταψάκι, προσθέτουμε 200 ml Arla και τα ανακατεύουμε ώστε να πάει παντού η υγρασία και να έχουμε μια τέτοια υφή. Απλώνουμε τη βάση ομοιόμορφα και το βάζουμε κατάψυξη για 10 λεπτά. Μετά βάζουμε σε ένα μπολάκι 1,5 κεσεδάκι γιαούρτι, μία κουταλιά της σούπας Arla Cream Cheese, ένα σκουπ πρωτεΐνη με γεύση βανίλια από την Prozis και λίγο στέβια προαιρετικά. Τα ανακατεύουμε και τα βάζουμε και αυτά στο ψυγείο για 10-15 λεπτά. Όταν όλα έχουν σφίξει λίγο, ρίχνουμε το μείγμα πάνω στη βάση και το απλώνουμε ομοιόμορφα. Τέλος, ρίχνουμε τη μαρμελάδα. Ρίξτε εσείς όσο θέλετε για να καλυφθεί το γλυκό. Και πάμε να το δοκιμάσουμε. Για μένα 9,5 στα 10.